Αυτά που θα σας πω βασικά προέρχονται από εμπειρία. Πρώτα που απολαμβάνεις την τροφή σου όσο κανένας άλλος. Απολαμβάνεις την τροφή σου. Και ταυτόχρονα απολαμβάνεις την υγεία του σώματός σου και την υγεία του περιβάλλοντος. Και όλο αυτό το σύστημα κρατιέται από έναν κρίκο. Ένας κρίκος. Που ο κόσμος δεν κατάλαβε τι αξία έχει αυτός ο κρίκος. Και σας το λέω και συγκινούμε, γιατί μεγάλωσα. Ένα κρίκο, ένα τόσο ένα κρίκο. Το μαγικό κρίκο που το κρατάει. Αν λείψει αυτός ο κρίκος, διαλύεται όλα. Αν λείψει αυτός ο κρίκος. Και ο κρίκος δεν είναι κανένας άλλος παρά είναι οι αγρότες μας, οι κτηνοτρόφες μας, οι σειροτρόφοι μας και εσείς που κάθεστε εδώ και δουλεύετε να δώσετε προϊόν. Αν λείψει αυτό, όλα κατέληξαν. Ευχαριστώ πολύ.